Επιτέλους βρήκα ένα εργαλείο αφαίρεσης κουκουτσιών χωρίς μαχαίρι. Ένα απλό γύρισμα αφαιρεί εύκολα το κουκούτσι. Προστατεύει τα φρούτα και τα χέρια σας. Λειτουργεί επίσης με λαχανικά χωρίς κουκούτσια. Εύκολο στη χρήση, ξεπλένεται σε δευτερόλεπτα. Απαραίτητο για την κουζίνα. Ο έξυπνος σχεδιασμός κάνει το αφαίρεση κουκουτσιών παιχνιδάκι. Απλώς ένα απαλό γύρισμα και τράβηγμα. Λειτουργεί με όλα τα φρούτα, ακόμα και με λαχανικά με κουκούτσια. Αφαιρεί τα κουκούτσια χωρίς να καταστρέφει τα φρούτα. Συμπαγές και φορητό, εύκολο στο καθάρισμα. Δεν θα πιστέψετε ποτέ πόσο εύκολο είναι να επεξεργαστείτε το πικρό πεπόνι. Απλώς τοποθετήστε το πικρό πεπόνι στο εργαλείο και περιστρέψτε το απαλά για να αφαιρέσετε την πικράδα. Γρήγορο και σχολαστικό. Λειτουργεί επίσης με πιπεριές, μήλα, αχλάδια και άλλα φρούτα. Κατασκευασμένο από ανθεκτικό ανοξίδωτο ατσάλι. Το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Αυτό το έξυπνο εργαλείο αφαιρεί τα κουκούτσια με ένα απλό γύρισμα. Γρήγορο, καθαρό και ασφαλές. Το αφαίρεση κουκουτσιών διαρκεί μόνο δευτερόλεπτα. Λειτουργεί με ακρίβεια ακόμη και με λαχανικά χωρίς κουκούτσια. Λειτουργεί ενός δευτερολέπτου, γρήγορο ξεύγαλμα για εύκολο καθάρισμα. Μια καινοτόμως λύση στην κουζίνα. Κατάλληλο για φρούτα και λαχανικά. Περιστρέφεται εύκολα για να αφαιρέσετε τα κουκούτσια. Δεν θα καταστρέψει τα φρούτα ή τα χέρια σας. Εύκολο στο καθάρισμα και εξοικονομεί χώρο.